Καλημέρα, καλησπέρα παιδιά, τώρα και να βρείτε το βίντεο σήμερα να παίξουμε Pokemon Unite με τον Devil! Περίμενε, αρχίσαμε. Ναι. Κάτσε, εγώ αγοράζω κάτι τώρα. Τέλος πάντων, καλημέρα παιδιά. Βλέπω Καλημέρα, δύο καλησπέρα. items. Να του ο Devil, ακόμα να επιστρέψουν τα ρούχα μου, μου σπάει τα νεύρα αφάνταστα. Αφάνταστα. Πώς ακόμα έχω? Έχω όλα αυτά να κάνω. Ναι, παιδιά, σε 3 μέρες μπαίνει ένα καινούριο Pokemon που όταν θα μπει θα το κάνω βίντεο. Blaziken. Έλα ρε φίλε, εγώ ήθελα τέτοιο, το... Πώς λέγεται? Ποιο? Πώς λέγεται? Δεν το ξέρω. Το Blaziken, κάτσε. Όχι, όχι, είναι μαζί με τον Blaziken και ένα τύπου φυτού, πώς λέγεται η τρίτη εξέλιξη? Δεν θυμάμαι. Σπάει κάτι. Τέλος πάντων. Ναι, σπάει κάτι. Τέλος πάντων. Σπάει κάτι. Κρίμα που δεν μπορείτε να δείτε τα ρούχα. Spikes. Είναι ωραία. Δεν θυμάμαι. Τέλος πάντων. Χάνεσαι. Θυμάμαι μόνο την πρώτη εξέλιξη που είναι το τρίκο. Αυτό λες. Ναι, την τρίτη. Τώρα. Ξέχασα. Ταράνταρ. Όχι, τέλος πάντων. Χάνεσαι. Ω, δεν ας καλέσω. Ακόμα δεν ανέβηκε πάλι κλάσ για να είμαστε μαζί στο Ranked. Όταν θα είμαστε μαζί σε Ranked. Είμαι βέτερα. Ultra. Ούτε, τι λέω. Veteran εγώ πρέπει να πάω για να παίξουμε μαζί. Όχι, πρέπει να είσαι και εσύ βέτερα. Γιατί, ανέβηκες πάλι? Ίσως. Μην ανεβαίνεις λέμε! Ο παπάς μου παίζει. Να του πεις να μην παίξει. Κάτσε. Να μην παίξει Ranked. Θέλω να δω λίγο το Helldiver, γιατί άμα έχετε Pokemon και είδατε τέλος πάντων, βγήκανε 2 νέα Helldiver. Θα τα δω. Θα τα αγόρασα μόλις τώρα. 2, 1. Θα το κάνω αύριο. 3. Όχι! Πάρτα. Αχ, γιατί όλοι είναι με μαύρα ρούχα ρε φίλε? Ναι, μαύρα ρούχα. Εγώ έχω μαύρο ρούχα. Μαύρα έχει. Για σένα, έτσι φαίνεται. Μπα, μαύρα έχει. Θα πάρω... Σκόρμπαν. Ο Τελοσίδ δεν έχει. Εγώ ξέρω τι θα πω. Θα γίνω λίγο σπαστικός για ακόμα μία φορά Psycho. I'm ready for battle. Όλα να πάρω. Τα αγγλικά μου είναι τόσο καλά Ναι. που ξεπερνάμε μέχρι και τον Devil. Ναι. Θα πάρω ένα παιδί μου εδώ. Το Σίλβιο. Γιατί άμα δεν το ξέρετε λατρεύω τα Evolutions. Λατρεύω το ίδιο. Ναι, και εγώ λατρεύω τον Zoroark, τον Greninja και τον Comfey. Comfey. Το Comfey το... Στο Pokemon. Γιατί καμπερό. Yep, ψέματα. Απλώς είσαι πάνω μου. Και μετά Τώρα εντάξει, πήρα το αστείο Pokemon. Θυμάσαι. Reggie. Quickmat. Παίζαμε μια μέρα και είχα πάρει Zoroark και φίλε και μεταμορφώθηκα στο Reggie Crash. ναι! Ήταν illusion. Ναι. Άμα ήσουν Ditto ακόμα καλύτερα. Άμα εμφανιστεί τον Ditto θα πεθάνω στα γέλια. Αν εμφανιστεί τον Ditto θα είναι ό,τι πιο ουπί στον κόσμο. Αυτό ρε φίλε, και να μπορεί να αντιγράφει και κινήσεις. Αφού αυτό μπορεί να κάνει το Ditto. Αυτό ρε φίλε. Ωραία. Slash ή Fuel Size. Άστο. Μπορώ να κάνω illusion. Έχω illusion. Τέλεια. Δεν είναι καθόλου χρήσιμο. Είμαι μαζί με ένα Pokemon. Ναι. Αφού ο εκπαιδευτής μου είναι άνθρωπος. Έλα ρε φίλε. Γιατί ρε φίλε προχωρήσω. Τζάμπα δεν παίζει Pokemon. Όχι. Μην έρθεις εδώ πάνω. Τα κανονίζουμε εμείς τα 3 Pokemon που έχουν. Εντάξει, 2 Pokemon. Φρόκι! Σοπα! Τι είναι με το Φρόκι? Τίποτα. Φεύγω, πέθανα. Σκόρβανε, πάρτι. Παίζει να έρθω κάτω. Να όρκευα γιατί υπάρχει Φρόκι. Σοπα, σκόρβανε.
Έλα, κάτω εκεί. Έκανα... μόλις είπες σκόρμπανι. Τι illusion έχεις? Σκόρμπανι. Έλα εδώ, Absol. Θα σκοτώσω Legendary. Ήβη. Και είμαι απλώς ένα Ήρθα. Νόμιζα πως ήσουν μαζί του. Γιατί τι κάνω τώρα. Περίμενε. Έπαθα. Γεια Φρόκι. Γεια Φρόκι. Γεια. Αντίο Φρόκι. Γεια σου Σκόρμπανι. Αντίο Σκόρμπανι. Το πέτυχα μου Πάω κι εγώ να βάλω με λίγα γκολάκια. Night Slash. Night Slash. Τώρα το πρόσεξες. Εδώ και όλα στη Σίλβια. Είμαι Silver από Ω, Σκόρμπανι και Φρόκι μαζί. εκεί. Εδώ πάνω που είμαι είναι Σκόρμπανι και Τίβολ μαζί. Είμαι για τίποτα. Νομίζω το βίντεο το αρχίσαμε λίγο περίεργο. Α, ναι, παιδιά, έχω να πω κάτι. Ο Τίβολ πια θα αλλάξει το όνομά του. Όντως θα το κάνεις αυτό. Ναι. Ναι. Καλώς ήρθες στην ομάδα, Steve. Έλα, και Steve! Και Steve! Όχι, Steve, το προτιμώ. Steve, ρε, αφού μου το ζήτησες. Δεν το ζήτησα, συζήτησα να μιλάω το Wizard. Όχι, είμαι ένα Beyblade. Beyblade, εμπρός Beyblade, πήγαινε τίποτη πόλος. Δεν σου δω. Οπ. Τι Zoroark, ρε. Εγώ δεν είμαι το Zoroark. Το Pokemon που ήμουν πριν ήταν το... Α, ναι. Να σου πω κάτι. Έχω κάτι να σου πω. Τώρα με βλέπεις, τώρα δεν με βλέπεις. Έγινες από Beyblade. Όχι, ένα Beyblade. Μεταμορφώθηκε σε κάτι άλλο. Τώρα που παίρνεις. Γιατί είμαι OPP. Τίποτα. Πώς το λες αυτό. Είμαι τώρα από... Είσαι αντίπαλος. Όχι, τσάπα. Αυτό ήξερες πως είμαι εγώ. Ραμπούτ, παρακαλώ άφησε μας ήσυχους. Ευχαριστώ. Μπα, δεν θα σας αφήσω ήσυχους. Θα έρθω πάλι. Πάμε λίγο στο Regias ή Regias. Άμα θέλει. Σε παρακαλώ να είναι Reggie Eyes. Είναι Regias. Regias. Το είδα. Ωραία. Το είδα από την κάμερα. Ήρθε η ώρα. Άμα θα γίνεις αυτό. Γίνεσαι στοιχείο ή άμα είσαι κοντά. Ναι, πήγαινε και τρόλε κάποιον πήγαινε στην ομάδα τους. Εγώ θα το σκοτώσω. Δεν χρειάζομαι, έχω χρόνο. Regias, σε παρακαλώ. Γεια Ραμπούτ, αντίο Ραμπούτ. Γιατί είσαι Ραμπούτ. Δεν το πιάσες, πρέπει να το πιάσεις. Γιατί δεν μπορεί, γιατί... Ναι, γκρενίτσας. Δεν είχα πολύ ζωή, εντάξει. Μου την έκοψε το Ραμπούτ. Και το Reggie Eyes. Το Ραμπούτ, γιατί λες πως ένα Ραμπούτ πήγε να σκοτώσει. Όπα, Λαγός! Έλα εδώ. είμαι στο κέντρο και πολεμάω έναν. Ήρθε εδώ. Help! Και τι κάνεις, πες να τερθείς ένα λίγο απότομα και να το χωρνάεις. Αυτό ρε φίλε. Συγκρόει 5. Άμα το έχεις δεν θα βγει το κοινό. Ναι, αλλά μέχρι στιγμής εγώ πολεμάω ήδη 3 Pokemon. Εγώ Όχι, εντάξει, πολεμάω ένα Pokemon. το έχω Θα γίνω λίγο illusional damage. κάτσε. Καταλάβατε, illusional damage. Από το meme. Illusional damage. Illusion damage. Πού έφυγε το Ninetales, έβαλε και Fireball. Κάπου εδώ το θέλω. Θα κάνω... Έρχομαι με στυλ πουλιού. Αστήλει τι. Με στυλ πουλιού. Ήταν κακός, ήταν έτοιμος. Απάρε εκδίκηση, ουλτή αντράση. Τι Pokemon τώρα θα κάνω illusion? Ένα ραμποτίνιο. Yes, I'm Rabbit. Rab. Γιατί όμως άμα είσαι αρκετά μεγάλος Pokemon. Γιατί λένε Rabbit ενώ κανονικά είναι Rubber. Κάτσε, να κλείσει την πόρτα. Γιατί κάποιος άρχισε την πόρτα. Ποιος να ρίξει την πόρτα? Ο αδερφός μου. Λοιπόν, Gren! Gren! Gren Ninja Power! τι έγινε.
Γκρεν, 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 γκρεν. Αψολίτο. Γιατί το έκανα αυτό. Σπατάλησα τζάμπα ούλτι. Γεια. Τι είναι αυτό. Είσαι νίτσα. Yes, I'm ninja. Δεν νίτσα. Γκρεν. Α, γκρεν νίτζα. Εγώ τι ήμουνα. Νίτζα. Όχι. Τώρα θύμωσα. Με ποιον θύμωσαν. Το άψω. Steve. Δίχω. Όχι. Θα τον πρίξω με τα Steves. Σταμάτα. Δεν είναι. Steve. Δεν το ξέρω γιατί το λέει. Το είχα πει έτσι κι αλλιώς. Γεια. Όχι, δεν είσαι εσύ. Γεια. Illusional damage. Θα κάνω ένα Κοίτα, να σου πω. Θα κάνω ένα Illusional damage. Illusional damage. Έγινες ένα καβούρι. Είμαι ο κάβουρας. Καβουρίτο. Τώρα το θέλω να μπω σαν Κι εγώ θέλω, αλλά κρίμα που βγήκε από το Netflix. Ναι. Ήταν παλιά στο Netflix. Είναι μια σειρά Pokemon. Πολύ ωραίο. Άμα τις έρθει για το... Είμαι Greninja! Greninja! Greninja powers! Greninja! Ναι, πριν ήμουν Greninja, δεν φτάνει. Είναι στον all damage! Είναι στον all damage! Θα πεθάνεις έτσι εύκολα. Έχεις ακόμα χρόνια να ζήσεις. Είναι illusion. Αυτό το κομμάτι της βάζεις συνέχεια του φαγγό και σου δίνεις το basement. Πάω, πένεξε. Έλα εδώ μωρί. Είμαι ένα Cinder. Grace. Όχι, να το Μάικλς. Ναι, δεν πίσω από το... Βοήθεια! Έχουμε την ασπίδα. Βοήθεια, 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 βοήθεια. Εντάξει. Αυτός μεταμορφώθηκε. Με κάθε μεταμόρφωση ηρεμώ. Παπ. Είμαι παιδιά έχω ψυχολογικά προβλήματα. Τίποτα. Αλλά έχω δίκιο για αυτά που νόμιζα πως είναι. Πηδάω τώρα στο κρεβάτι σου. Γι' αυτό που είπες. Πάρε αυτή η κρερίτσα. Ναι. Σου παίρνω το Nintendo από τα χέρια. Όχι. Γι' αυτό που είπες. Όχι. Το πήρα παιδιά, εγώ πέσω. Όχι. Να είναι τέλος. Μην το μίσεις. Είμαστε φίλοι. Στο Σανεμούν. Είμαστε φίλοι. Ήσασταν. Είσαι το Snowy. Snowy. Γιάι. Ναι. Δεν με σκότωσε Snowy. Γιάι. Ο Snowy είναι κακός μαζί σου. Δεν σε θέλει. Ή Snow. Κορίτσι είναι στο Σανεμούν. Το Snow είπα. Όχι, ένα μπέργκερ. Χαμ. Δώστε το μπέργκερ. Τώρα αυτό εδώ η ερώτηση. Τι είναι. Κοκακόλα από κασέ. Ναι. Είναι ψεύτικο το χάμπουργκερ της Έρης. Είναι παιχνίδια. Το ξέρω αυτό, αλλά... ένας χυμός. Κάνε με good job. Δεν πρόλαβα. Αλλά τους νικήσαμε πολύ εύκολα. Κάνε good job. Μπρρρ. Ήταν τρολόμπι. Πες μου τα ρούχα μου άρχισαν να επιστρέφουνε. Τι. Έχω κάποια πράγματα από τα ρούχα μου. Τι. Το μπλουζάκι που είχα. Ναι. Το έχω. Στα ρούχα μου. Σε βλέπω κανονικότητα. Ναι. Γιατί το βλέπω, θα παίξουμε και ένα quick match. Τώρα με αυτό το skin που έχω γέρκα skin είμαι... Τι quick match είναι. Start! Τώρα που έχω αυτό το
έκανε skin φαίνεται όντως σαν να είμαι ο Ντίβολ. Ντίβολ, Steve έπρεπε να είσαι. Είμαι ο Ντίβολ. Δεν είμαι Steve! Εδώ σταμάτα το Steve. Εντάξει, παιδιά, Άμα παίζει όλη η ομάδα από τους αντιπρόσωπους κορίτσια. παιδιά, να σας πω κάτι. Ο Ντίβολ μου είπε Να πάρει. Μου είπε ότι θέλει να το αλλάξουμε όνομα. Λέει ψέματα. Βασικά θέλω, αλλά θα πει βλακεία. Λέει, ωραία. Καλώς ήρθες στην ομάδα μας. Κύριε Άλεξ. Σκάτι, έκανες αρετζάρο. Όχι! Λουκάριο δράση. Ναι, Ζόρο Αρκανδράση. Το τέταρτο αγαπημένο μου Pokemon στον κόσμο. Νομίζω. Νομίζω. Ωραία. Το λουκάνικο εδράσει. Λουκ. Όλοι ξέρουν το Λουκάριο, το λέμε Λουκάνικο από εδώ πέρα. Ψάρι. Τι το έκανες το κάνει με το ψάρα. Σκοτώσου. Έχουνε σπόρμα σε αντίπαλη ομάδα. Είχα σκηνή Ζωρόρικ. Είχες να τους κλείσεις Ναι. για λίγο καιρό. Όχι, ναι, για λίγο καιρό το έχω. Όπα, έχουμε Mewtwo, Yu, έχουν Jesse. Μπρο, το Pokemon Unite πρέπει να σταματήσει να βάζει τόσο legendary Pokemon, το έχουν παρακάνει. Αυτό. Μπορεί να βάλω και Άρκεο στο τέλος. Μπρο, εδώ έχουν βάλει Mewtwo. Κανονικά θα πρέπει να μας έχει νικήσει με μια κίνηση, ξέρω εγώ. Σε λίγο... Και το Arceus δεν πρέπει να κάνει τίποτα. Είναι ο Θάνος ρε. Κάνει ένα κλικ και πέθανα από Δεν έχει καν δάχτυλα. Όντως. Και πάλι. Λοιπόν, εγώ το λουκάνικο έδρασα. Illusion all time. Όπα ρε, είσαι το πιο... Είσαι το πιο... Γεια. Αυτό είναι το είναι πάνω. Πάνω είμαι. Είναι και αυτό. Καλά ρε. Ο άλλος μου λέει να πάω πάνω και ξέρω εγώ πάνω είμαι. Επ, ο Πάνος είναι δικός σου. Εντάξει, ας μην... Πάνω! Θέλω να τη γράψω αυτή την μπάλα. Να την γράψω. Γεια. Είσαι μια μπάλα. Όπα, έχω τις κινήσεις. Δεν το ξέρεις, δεν έχεις πέτσει αυτό το μάτι. Το κάνω κάτι μόνο. Όχι. Α, I'm a catcher. Ναι, γι' αυτό το νόμο θα λέγει. Μην το κάνεις, μην το κάνω. Μιουτού, Ζάσιον! Νομίζω πάνω. Νομίζεις. Νομίζω παρά είμαι νόσημος, παιδιά. Κι εγώ με το Ζόρο. Άμα με ακούτε τώρα, βέβαια, γιατί τόσα βίντεο δεν ακούει κανείς κανέναν. Είμαι το Mewtwo Y. You. You. Why you? Did this to me. Yep. I'm Mewtwo Y. Εγώ το Ζάσιον. Πώς! Ρε, το Ζάσιον ήταν τόσο κοντά να πεθάνει και εγώ ήμουν πολύ κοντά να πεθάνω. Μου ρίχνει σε φάση. Είμαι Snorlax. Ρωτήσες Snorlax στο Snorlax και πάνω πάει να τέτοιο. Σε περιμένω. Έλα το Jesse, πάω στο νοσό. Λοιπόν και τα γρατός. Λουκάριο Rainbow. Λες χαλιά! Όχι. Emotional damage! Μάλλον φταίει που έπαιζε κάτι και Λουκάριο στο Ο Έκανα evolution. Μην ξέρω να πεις το intro. Δεν θέλω να μιλάω. πιπι. Έλα εδώ. Ωραία, τώρα πήρα καλή κίνηση. Όχι σαν πριν. Α, το έχω. Λουκάριο! Όχι, όχι, δεν μπορώ να αλλάξω το χαρακτήρα μου. Γιατί με βάλεις αυτό το Pokemon Illusion? Pokemon. Το Pokemon μεταμορφώθηκε σε Pokemon. Είμαι ένας κάβουρας. Κάβουρας! Κάμεκα! Πέθανα! Έκανα τη super άβρα και πέθανα. Πέθαναμε! Δεν πρόλαβα να κάνω κάμε keyboard, ρε. Σε περιμένω να κάνουμε emotional damage. Χρειάζομαι το κάμε. Όχι! Αμέσως! Εντάξει, τώρα τους έχουμε. Είμαστε 2 εναντίον 2. 3 εναντίον 2. 4 εναντίον 2. Mewtwo AX Emotional. Το έχουμε παρακάνει με τόση πολύ κατσιρίδα. Εντάξει. Αστόχισε την ulti.
Ποιος? Δεν ακολουθεί. Το ζέσαι. Έρχομαι με emotional damage. Σταμάτα, δεν κατάλαβα κάποιο. Δεν έχω ακούσει ποτέ αυτό το βίντεο. Μπρά, γιατί πώς να μην το έχεις, είναι τόσο διάσημο. Γιατί είναι τρόλ. Με τρόλα, ρε. Μη μου... Όχι, δεν είναι. Εγώ ήμουν αυτός που επιτίθεσε. Το Reggie, μη μου πεις πως στο κέντρο. Πάμε στο Reggie Cast. Αν νικήσουμε θα μπορώ να είμαι αυτό. Έχω τη multi, ωραία 10 kph, πού είσαι? Κι εγώ έχω τη multi. Στο κέντρο. Όχι. Ήρθε η ώρα να κάνω ένα illusion. Ναι, Όχι. Εγώ πολεμάω ήδη το Reggie. Reggie Cast. Ναι, θα έρθεις. Ωραία 10 kph. Α, δεν ρίχνει καν ζωή. Δεν μου ρίχνει καν ζωή. Πάρα αυτή. Δεν μου ρίχνει καν τη ζωή μου. Ω, τι έχω. Πάλι. Δεν μου ρίχνει καν τη ζωή μου, ρε φίλε. Λίγο. Νίκησε το. Δεν θα το νικήσεις. Πάμε να νικήσεις. Το ξέρω. Πάμε Ζόρο Αρκ. Ναι, εγώ το πήρα. Ήρθε η ώρα. Έλα ρε φίλε. Είμαι ο τον Τρέτζικος. Ελάτε εδώ. Τι πατήσατε. Και τώρα λέει πως πέθανε. Εγώ το Τρέτζικος ποτέ. Όχι, όχι τώρα. Που περνά καλά. Τώρα! Θα το κάνω screenshot αυτό. Το κάνω screenshot. Μιούτου! Ήμουνα δίπλα στο Μιούτου. Είμαι για πέρα τη δύναμη. Πρέπει να νικήσουμε. Ήμουνα για πέρα τη δύναμη. Ω, δεν σε τράβηξα screenshot. Εγώ με έκανα screenshot. Ωραία, στείλτε μου κάπως. Δεν νομίζω ότι μπορώ κατά κάποιο τρόπο. Όχι ρε φίλε, και ήμουνα υπέρ τη δύναμη. Πώς μας νίκησαν! Πώς άραγε. Κάτσε, δεν κάνω πίσω. Πρώτο μου defeat. Πάμε ένα μεγάλο μάτς. Δεν έχω άλλο χρόνο. Έχει ήδη πάει άλλο 22 λεπτά. Σίγουρα δεν έχεις χώρο ή το λες εσύ. Όχι, όντως δεν έχω χρόνο. Δεν μου σταμάτησε ακόμα το βίντεο. Δηλαδή έχω λίγο ακόμα. Πόσο λίγο ακόμα. Γιατί άλλο quick match. Ναι. Εντάξει, θα προλάβουμε ένα quick match. Ένα ακόμα quick match. Θέλω να πιστεύω. Ελπίζω. Λοιπόν, σε περίπτωση που θα κλείσει το βίντεο. Δεν το κλείσουμε. Γεια σας παιδιά. Ναι, Σε περίπτωση που θα κλείσει γιατί μπορεί να μην έχω χρόνο. Γεια σας παιδιά. ναι. Ελπίζω πάντως να το απολαύσω. Ναι, αυτό. Σήμερα τον παρακάραμε με τις ψήριδες. Συμφωνώ απόλυτα. Ναι, κάτι που ήθελα νομίζω να πω τώρα είναι πως θα ξανακάνουμε το Kyomo Unite πάλι βίντεο. Μετά από αρκετό καιρό. Οκ. Why δεν σε συμπάθω. Μέχρι τότε εγώ θα κάνω τώρα upgrade μερικά headset, δεν ξέρω αν είναι πιο OP. Πιπ, πιπ. Λοιπόν, το είπαμε ήδη. Γεια σας, γεια σας παιδιά. Περιμένετε, Μπορεί να κλείσει, μπορεί και να με κλείσει. Κάτσε ready! Ναι. Γιατί, Πάτα. Για να παίξουμε. είσαι προλάβουμε τελικά, ας μην το κλείσουμε εδώ. Αυτό. Μπορεί να το κλείσουμε, μπορεί και όχι. Γι' αυτό το λέω σε περίπτωση που κλείσει να το κόψει το μοντάζ και να είναι έτσι. Πήρα το Pikachu! Τι μου πήραν. Το Pikachu. Εντάξει, τουλάχιστον δεν πήραν το Ζόρο Αρκ. Και επιτέλους μπορώ να χρησιμοποιήσω λογικά το skin. Λοιπόν, Εγώ πάτησα ξέρετε το. κάτι. Άνα παιδιά, ξέχασα να πω καλή σχολική χρονιά σε όλους. Σταμάτα! Ξέρεις πως σε κανένα δεν αρέσει το σχολείο. Μπα, έχω ένα συμμαθητή που του αρέσει. Μάλλον θα είναι εξωγήινο. Γιατί μην το πεις αυτό, τώρα μα έφερες κατάρα σε όλους που μπορεί να είναι παιδιά που άμα το βλέπουν. Αυτό. Για να μας πει. Καλή σχολική χρονιά και στους δασκάλους. Πίτερ! Οι δασκάλοι φυσικά και θα τους αρέσει. Άμα βλέπουν Αυτοί δασκάλοι. παίρνουν λεφτά. Λοιπόν, εγώ είμαι sniper. Θα περάσω. Θα περάσω όπως πάντα. Όχι, τουλάχιστον εγώ έχω το Illusion για το Reggie. Όπα ρε! Τι σκέφτεται αυτό! Δεν έχουμε και τέτοιο ακόμα. Όντως δεν έχουμε ακόμα Halloween. Κρίμα. Ρε Devil, εσύ φταίς. Βασικά όχι το Devil. Ρε Sti. Σταμάτα! Τώρα σε παρακαλώ. Θα γίνεις... Πρέπει να το παρακαλέσει λίγο ακόμα. Μία ακόμα. Λοιπόν, Θες να σταματήσω. νομίζω πως... Να σκοτώσω ένα Pokemon. Όχι, καλά πες. Νομίζω πως μόνο... Συμφώνησε. Νομίζω... Ωραία, φορτώ το να σκοτώσω. Νομίζω πως μόνο μια φορά είχα χρησιμοποιήσει το DC του, τώρα θα το χρησιμοποιήσω το τόσο. Στο κανάλι ποτέ δεν το χρησιμοποιήσω. Το έχω χρησιμοποιήσει. Μία φορά. Ώρα για...
Illusion. Έπρεπε να γίνεις χοντρά. Ναι. Πάω να σκοτώσω το Reggie. Πάω δίπλα στο Reggie Ice. Reggie Grass. Άμα θα βγει. Να κάνω snipe όλους. Πρέπει γρήγορα να γίνω Zoroark. Τι έλεγα πριν κιόλας να γίνω Zoroark? 4 λέγονται για σήμερα. 5. Α, μπορώ να κάνω swap σε ένα Tauro. Ναι, πριν το σκότωσες. Κάποιος συγκεκριμένα από αυτούς άμα καταδικάς αυτό το map μπορείς. Το δε και το τίτλο. Να το κάτσε μόλι. Έχει καλή είναι κάτω ρε. Να μπορώ να βάλω καλά. Έχει βεβαιώσει το σιγουάι. Ώρα για sniper. Μπρο, γιατί είναι τόσο εύκολο τώρα πια να γίνεις απευθείας? Σε περίπτωση που κλείσει τώρα το βίντεο, το ξαναλέω. Γεια σας παιδιά. Γεια σας. Σε περίπτωση που ξανακλείσει λέμε. Ναι. Είμαι ένας Snorlax. Είμαι ένας Κοντρούς. Λίγο πάμε κάτω. Γιατί κάτω? Και πάμε. Εγώ θα πάω κάτω. Εγώ είμαι στο κέντρο. Γιατί παίρνω το Regigrass? Γιατί είναι Regigrass, γεννήσου. Σε διατάζω να γεννηθείς. Δεν γεννιέται. Θα γεννηθείς σε παρακαλώ? Δεν ξέρουμε πώς γεννήθηκαν αυτό. Απόφυγα. Κάποιο από αυτό. Το αρχαίος δημιούργησε τα πρώτα. Θα γίνει ισιού. Έχει ένα... Είμαι αστακός. Λοιπόν, θα έχω μια έκπληξη. Ζάπτος. Και αρκτικούνο. Regigrass. Ωραία! Ήρθε η ώρα. Έλα το παιδί. Γελά εδώ. Όπα. Κάτω είναι δύο Pokemon. Κάτι είναι δύο Pokemon. Έχασες τη γλώσσα σου πάλι. Ωραία. Ένα από τα παιδιά. Πού είσαι. Σου έχω μια έκπληξη. Στην αρχή. Ωραία, έλα. Είμαι ένα πράγμα. Ένα μπούντας είναι. Πάω στο Zoroark. Πού είναι? Zoroark. Εγώ σε φάση είπα πάω στο Zoroark. Τι είμαι? Σε φάση εγώ είπα πάω στο Zoroark. Εγώ τώρα τι είμαι? Ένας αστακός. Ένας αστακός. Α, ναι. Waka. Waka τσακα. Το λες αυτό? Από το μήνυμα της, από τον μπάκο του συνέδρου δεν είναι με καβούλια. Ναι, ναι. Σε λίγο έρχεται η ώρα του Regigrass. Άμα είναι Regigrass. Γιατί το θέλω το Regigrass. Είναι πολύ δυνατό Pokemon. Και να το κάνω και Τι Illusion. snipe είναι αυτό ρε, είμαι όντως sniperας. Illusion. Παιδιά, ήρθε η ώρα για ένα Illusion. Illusion. Ρε, έλα και σε μένα, δεν έχω δει καθόλου τα παιδιά. Δεν πειράζει, δεν με ενδιαφέρει. Είσαι προφανώς. Είμαι ένα Regigrass. Πάρτα τώρα! Μου κόλλησε το κινητό για λίγο. Εσύ δεν θα έρθεις στο κέντρο? Κάτσε, γιατί το ρωτήσεις. Ναι! Εγώ τώρα το πολεμάμε εδώ. Έρχομαι. Πεθαίνω! Βοήθεια! Sniperας. Πρέπει να τους σκοτώσω! Να γίνω ο Grambro. Illusion all damage. Select. Νομίζω μπορώ να το κάνω Illusion. Όχι πλέον. Όχι πλέον. Illusion all damage. Θα βάλω κολλάκι, κολλάρι, σουτάρι, κολ. Παιδιά, το επόμενο βίντεο που θα κάνω με Pokemon Unite δεν θα είναι match. Ήδη το μισό. Είμαι ένας αστακός. Επίσης, κάτι που θέλω το βίντεο σήμερα, δηλαδή τώρα που δημιουργήθηκε, τώρα, και όχι εδώ και καιρό, αυτό το Σαββατοκύριακο που έρχεται είναι τα γενέθλιά μου. Γι' αυτό μπορεί να κάνουμε unboxing ένα βίντεο που έχει στο Switch. Γι' αυτό είναι Kirby Star Allies. Άμα δεν το έχεις ήδη ανοίξει.
Όχι, δεν το έχω ακόμα. Και όντως, άμα δεν το έχω ανοίξει τότε ήδη. Γιατί δεν σε έχω κανένα να το κρατήσει. Ναι. Γιατί είμαι από τους πιο μεγάλους Kirby fan. Και τα έχω Kirby Τι? τεράδες. Εγώ είμαι μεγαλύτερος Kirby fan. Δεν έχω Άμα δει είσαι- καν τη σειρά. Ποιος είναι ο King DDD? Άμα, brother, ξέρεις ποιος είναι ο King DDD. Εντάξει, πλάκα. Ο βασιλιάς. Αυτό λέει και το όνομα. King Εντάξει, DDD. τα καταφέραμε. Είναι ο WWW. DDD. Άμα ήταν WWD. Ωπα ρε. Παίζει να πήρα... Ω, κοίτα με, είμαι από τους πρώτους. Εγώ είμαι πρώτος. Δεν πήρες ούτε ένα metal, ούτε ένα τέτοιο. Εγώ είμαι από τους πρώτους. Να συνεχίσουμε το βίντεο Λοιπόν, ή δεν το ναι, παιδιά, ζητάω Αν δεν το συγγνώμη. ρισκάρουμε. Δεν θέλω να το ρισκάρω να γεμίσω όλο το χώρο του κινητού μου. Και μπορεί να διαγραφτεί όπως Τα λέμε του χρόνου. Λοιπόν, να θυμίσω ένα παλιό meme στο κανάλι. Βακα, βακα. Όχι. Πρώτα θέλω να τελειώσω το βίντεο και μετά θα το κάνω. Αγγελά θα βγάζει μαλλί. Όχι. Γεια σας παιδιά. Α, ναι, γεια. Σας αποχαιρετώ. Ο Ντίβολο δεν θα θέλει να σας αποχαιρετήσει. Όχι ο Ντίβολο, ο Στίβ. Εντάξει, Άλλη μια φούνα, ο Ντίβολο δεν θέλει να σας αποχαιρετήσει. τέλος πάντων. Γι' αυτό γεια Γεια σας. σε όλους. Πικά πικά.